Ο πόλεμος ήσουν εδώ ή στην Αθήνα, δεν το θυμάσαι. Ποιο? Όταν τελειώσε ο πόλεμος εκείνη τη μέρα, δεν θυμάσαι αν ήσουν Αθήνα ή Γεράκι. Όχι. Όταν γέρετε. Κάτι άλλο που θυμάσαι και θέλεις να μας πεις από αυτά τις ιστορίες που έχεις πει τόσα χρόνια, θυμάσαι κάτι άλλο? Σε θυμάμαι τούτο. Και ήρθε. Δεν θυμάμαι. Ήταν πόλεμος ακόμα. Έρχεται ένα αυτοκίνητο από την Αθήνα. Είπαν ότι είναι στρατηγός ο Γαρδίκας. Ναι. Με έναν κύριο μεγαζίνη, με 2 γιατρούς από το νοσοκομείο, Ευαγγελισμός. Και πήραν, φαίνεται, την άδεια από τους Γερμανούς, γιατί ήταν. Ναι. Τους είπε ένας οδηγός, δεν ξέρω αν ήταν Γερμανός, στρατιωτικός, το θυμάμαι, αλλά στην πάντα. Και τους κάναμε τραπέζι σπίτι, γιατί ήρθε κατευθείαν στο εργοστάσιο το δικό μας να φορτώσει λάδια και μας. Ήτανε μιλημένος δηλαδή, ήξερε που να πάει. Όχι μιλημένος, μας έστειλαν το πετρέλαιο. Ναι. Ναι. Αλλά μεσολάβησαν αυτοί που σου λέω Γιαννουλέοι και οι άλλοι που ήταν η κλίκα. Κλίκα, αφού σου λέω, οι αδελφοί του Κουμπάντα Ναι. Άρα φέραν το πετρέλαιο και πήραν το λάδι. φέραν το πετρέλαιο και αυτοί. Αλλά ήταν η κατοχή. Αλλά δεν θυμάμαι ημερομηνίες και βρήκανε. Έτυχε να γίνεται χώρο στο Γεράκι εδώ. Και όταν γύριζα σπίτι, λένε της μάνας μου, πώς αυτό το χωριό είναι τόσο υψηλή, τόσο ωραίοι οι άνθρωποι. Ήταν όλοι 1,80 όχι. Του λέει, γιατί τους λέει η μάνα μου, το πρωί στις 5 η ώρα σηκώνονται, φορτώνται μια σκάλα 10 κιλά από την μια πλάτη και από την άλλη ένα κοφίλι με 1 κιλό ψωμί και ελιές και άλλα 2 κιλά νερό και πάνε, τους λέει, Για τη δουλειά τους. 5 χιλιόμετρα με τα πόδια και το βράδυ φορτώνουν και πάνε. Αυτά και γυρίζουν με τα πόδια. Η γυμναστική αυτά και η ισορροπία τους κρατάει. Η ισορροπία και η γυμναστική. Στο σχολείο λέτε. Είναι καλά και το πώς τα λένε, τα ανατολήθηκες. Αλλά στο σχολείο επίκυψη το λέτε, καθηγητή. Ναι, το λέμε. Ανάταση το λέμε. Ναι. Προέκταση το λέμε. Ναι, αλλά δεν τα κάνουμε αυτά Είναι τώρα. τα σπουδαιότερη άσκηση που μπορεί να φανταστείς. Αλλά να μην την κάνεις γρήγορα. Γιατί μπορεί να είναι καλό κακό. Τι ωραιότερα άμα κάνεις μια άσκηση και πιάσεις τα πόδια σου. Λοιπόν, να μας δείξετε και τους πίνακες.